Να πούμε λίγο το σημερινό παιχνίδι. Καταρχήν, συγχαρητήρια για τους ποδοσφαιριστές για την πολύ μεγάλη προσπάθεια που κάνουν από τις 12 Σεπτεμβρίου. Ό,τι και να πω για αυτά, παιδιά, είναι λίγο. Σήμερα δεν είχαμε τα παιδιά που έγινε η μεταγραφή τους και τα παιδιά από τον Αστέρα Τρίπολης και τον Μπόγκτα. Είχαμε 13 παίκτες ρόστερ. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, από το καλοκαίρι τα παιδιά αρχίζουν και παίρνουν και μια κόπωση που είναι και φυσιολογικό. Από εκεί και πέρα για το παιχνίδι, δεν μπήκαμε όπως έπρεπε εμείς στα πρώτα 15 λεπτά. Θα έλεγα ότι καθαρά από τύχη δεν προηγήθηκε ο αντίπαλος, πήγε καλύτερα στο παιχνίδι. Στη συνέχεια ισορροπήσαμε, ξεκίνησαμε να κυκλοφορούμε κατά την μπάλα, ισορροπήσαμε το παιχνίδι. Δημιουργήσαμε έτσι κάποιες προϋποθέσεις για να δημιουργήσουμε πρόβλημα στον αντίπαλο. Από εκεί πέρα, στο δεύτερο ημίχρονο, θεωρώ ότι ισορροπήσαμε, ειδικά με το σχηματισμό το 4-2-3-1 που το αλλάξαμε. Πετύχαμε ένα πανέμορφο γκολ. Ο αντίπαλος είχε μια ανούσια κυκλοφορία της μπάλας, χωρίς να μας απειλεί. Και προς το τέλος του παιχνιδιού, δεχτήκαμε μια ισοφάριση, η οποία ήταν πραγματικά με στεναχώρησε. Γιατί το ελέγχαμε πλήρως το παιχνίδι, πλέον πηγαίνει προς το τέλος, οπότε πρέπει να κινηθούμε και πιο έξυπνα. Γνωρίζουμε ότι η ομάδα από θέμα εμπειρία στερείται, γνωρίζουμε ότι η ομάδα πολλές φορές δεν μπορεί να διαχειριστεί καταστάσεις μέσα στο παιχνίδι, αλλά αυτό είναι το νεαρό της ηλικίας και το φυσιολογικό. Δίκαιο το αποτέλεσμα, κατά την άποψή μου, από ένα ημίχρονο κάθε ομάδα. Και ο Αλμοπός στο πρώτο τμήμα θα μπορούσε να προηγηθεί, αλλά εφόσον πήγε το παιχνίδι έτσι, θα μπορούσαμε να το κερδίσουμε όταν ισοφαρίζεται στο 88 με ένα πέναλτι το οποίο είναι άκρως αμφισβητούμενο. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συγχαρητήρια στα παιδιά για άλλη μια φορά για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουν από τις 12 Σεπτεμβρίου ξεκινήσει. Κοτς, μια ερώτηση όσον αφορά το μεταγραφικό σχεδιασμό. Τι να περιμένουμε ακόμα από την ομάδα? Η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει αποκτήσει δύο παιδιά σαν δανεικούς από τον Αστέρα Τρίπολης. Έναν center forward από τον Βόλο, τον Στομένκοβιτς, τον Μπόγκτα. Θα έρθει στην ομάδα ο Φαν, θα πει το δελτίο του, τον έχω από το καλοκαίρι. Οπότε μιλάμε για τέσσερις ποδοσφαιριστές αυτή τη στιγμή, οι οποίοι αν μη τι άλλο ξέρω θα ανεβάσουν την ποιότητα της ομάδας. Θα αυξηθεί ο ανταγωνισμός με τα παιδιά που παίζουν τώρα. Αλλά θα υπάρχουν και λύσεις και το καλύτερο βάθος στην ομάδα. Από εκεί και πέρα, μεταγραφικά σίγουρα θα κινηθούμε για δύο ποδοσφαιριστές ακόμα. Δεν χρειάζεται να πω σε ποιες θέσεις. Απλά σας λέω ότι ευελπιστούμε με τον Ηρακλή να έχουν βγει τα δελτία των παιδιών και από τον Αστέρα Τρίπολης των δύο δανεικών, αλλά και των παιδιών των άλλων δύο, του Μπόγκτα και του Κουάν. Από εκεί και πέρα, μέχρι το τέλος Γενάρη θα κάνουμε σίγουρα δύο μεταγραφές. Για την πόση για το παιχνίδι. Αρχικά καλή χρονιά, με υγεία. Για το παιχνίδι έχω να πω ότι προσπαθήσαμε να ακολουθήσουμε το πλάνο του προπονητή μας. Πληρώσαμε τα λάθη μας, αλλά θα δουλέψουμε πάνω σε αυτά και θα έρθουμε δυνατότεροι. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα παραμένει για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι για αιτητή και ακολουθεί πλέον ένα εκτός έδρας παιχνίδι κοντά στον Ηρακλή. Δεν κοιτάμε το παρελθόν. Τα αποτελέσματα έφεραν πως ήρθαν. Τώρα πάμε στον Ηρακλή.